Καλημέρα. Σήμερα ξεκινήσαμε με την οικογένειά μου να κάνουμε μια μίνι εκδρομή. Πήγαμε σε ένα παραθαλάσσιο μέρος πάρα πολύ ωραίο, κοντά στην Αθήνα, απέχει γύρω στα 110 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Εκεί λοιπόν εγώ πέρασα τα περισσότερα καλοκαίρια των παιδικών μου χρόνων, μια και αποτελούσε τον προορισμό μας για τις καλοκαιρινές διακοπές, αφού από εκεί κατάγεται και ο μπαμπάς μου. Οπότε λοιπόν είναι ένα μέρος πολύ κοντά στην Αθήνα, έχει πάρα πολύ ωραίες παραλίες με λευκό βοτσαλάκι, πεντακάθαρες. Το καλό του είναι ότι ο περισσότερος κόσμος δεν το ξέρει, γιατί δεν έχει απευθείας πολύ κεντρικό δρόμο, αλλά πρέπει να πας μέσα από κάποια χωριά της Βιωτίας για να το βρεις, οπότε οι περισσότεροι δεν το ξέρουν. Τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ, έχουν φτιάξει ξενοδοχεία, καφετέριες, ταβέρνες και όλα αυτά. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος, εμένα μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια. Έχω εικόνες, γεύσεις και μυρωδιές ακόμα από εκεί. Σας έκανα λοιπόν αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας αρέσει, ελπίζω να απολαύσετε τη διαδρομή και εύχομαι κάποια στιγμή αυτό το μέρος να γίνει γνωστό όσο θα του έπρεπε, γιατί είναι ένα πραγματικά υπέροχο μέρος. Σας ευχαριστώ πολύ, ακολουθήστε τη διαδρομή, θα σας αρέσει πολύ. Σας φιλώ.